Καλημέρα αδελφοί. Είναι στην εποχή μας μια από τις αμφισβητούμενες ιδέες είναι ότι ο Θεός μας, τον οποίο λατρεύουμε, αν υπάρχει. Δεν είναι λίγοι εκείνοι που το αμφισβητούν αυτό στις μέρες μας. Στην Παλαιά Διαθήκη, από όπου διαβάζουμε σήμερα, θα ήταν πολύ δύσκολο να βρει κανείς έναν άνθρωπο που θα έλεγε εγώ είμαι δηλωμένος αθεϊστής. Θα ήταν πολύ δύσκολο να βρεις κάποιον που θα έλεγε εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχει καν Θεός, πιστεύω ότι όλα αυτά γίνανε κατά τύχη. Στην εποχή της Παλαιάς Διαθήκης θα βρίσκεις είτε μονοθεϊστές Ισραηλίτες, είτε πολυθεϊστές που πίστευαν στην ύπαρξη πολλών θεών, καλών και κακών. Όμως ακόμα και σε εποχές τέτοιες όπου υπήρχε ένας τέτοιος θεωρητικός, που δεν υπήρχε τέτοιος θεωρητικός αθεϊσμός, δεν ήταν καθόλου σπάνιο να υπάρχει κάτι που θα το ονόμαζα πρακτικός αθεϊσμός. Δηλαδή, οι άνθρωποι αν τους ρωτούσες τότε αν πιστεύουν στο Θεό ή στους θεούς, δεν θα αμφισβητούσαν κατά κανένα τρόπο. Ασφαλώς πίστευαν, αλλά πολλοί άνθρωποι ζούσαν σαν να μην υπάρχει Θεός. Πίστευαν ότι υπάρχει Θεός, αλλά ζούσαν σαν να μην υπάρχει Θεός. Και αυτός είναι ο πρακτικός αθεϊσμός. Αυτού του είδους ο αθεϊσμός, φίλοι μου, είναι πολύ πιο ύπουλος, επειδή δεν δηλώνει ξεκάθαρα τις θέσεις του. Και όχι μόνο, είναι πολύ πιο διαδεδομένος. Βρίσκεται διάσπαρτος σε όλη την ανθρωπότητα μεταξύ ανθρώπων όλων των θρησκειών. Και εδώ είναι και το πιο περίεργο. Ο πρακτικός αθεϊσμός μπορεί να υπάρχει ακόμα και μέσα στην Εκκλησία. Άνθρωποι που δηλώνουν πίστη στο Θεό έρχονται στην Εκκλησία, αλλά όλη την υπόλοιπη ζωή τους τη ζούνε σαν να μην υπάρχει Θεός. Ή σαν ο Θεός να είναι τόσο ασήμαντος, τόσο αμεληταία ποσότητα, που δεν χρειάζεται να δοθεί ιδιαίτερη σημασία. Μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Μπορούμε να ζούμε όπως θέλουμε. Μπορούμε να παίρνουμε αποφάσεις όποιες θέλουμε και δεν έχουμε να δώσουμε λόγο σε κανέναν ή να ρωτήσουμε κανέναν. Πρακτικός αθεϊσμός. Τέτοιοι άνθρωποι υπήρχαν στην εποχή της Παλαιάς Διαθήκης και η παρουσία τους δημιουργούσε ένα ερώτημα για τους ανθρώπους της πίστης που ήθελαν συνειδητά να ακολουθούν το Θεό. Ναι, πιστεύουμε στο Θεό, αυτό δεν το αμφισβητούμε, αλλά είναι ο Θεός καλός? Αυτό ήταν το μεγάλο ερώτημα της Παλαιάς Διαθήκης. Και αυτό το ερώτημα πραγματεύεται ο ψαλμοδός στη σημερινή περικοπή μας, η οποία έχει αρκετά εδάφια, αλλά θα την δούμε σαν μια, και κάποιοι δεν θα τα πούμε όλα, αλλά θα την πούμε σαν μια δική μας προσευχή στο Θεό, σημερινή, καθώς σκεφτόμαστε τον εαυτό μας και τη σχέση μας με τον Θεό. Ξεκινάω με το εδάφιο 1. Είναι στον Ψαλμό 73, μια απλή φράση που εκφράζει τη δήλωση της πίστης του ψαλμοδού, τη δήλωση της δικής μας πίστης. Αγαθός το όντι είναι ο Θεός εις τον Ισραήλ. Τα λέγαμε εμείς στον λαό του σήμερα. Εις τους καθαρούς την καρδίαν. Αγαθός το όντι είναι ο Θεός εις τον Ισραήλ, εις τους καθαρούς την καρδίαν. Εδώ έχουμε μια δήλωση πίστης. Θέλω να κρατήσετε αυτή τη φράση. Την πρώτη φράση του ψαλμού. Είναι φράση κλειδί. Ο Θεός είναι αγαθός προς αυτούς που έχουν καθαρή καρδιά. Ο Θεός είναι καλός σε αυτούς που έχουν καθαρή καρδιά. Δήλωση πίστης. Ο Θεός είναι καλός προς το λαό του, είναι καλός προς εκείνους τους πιστούς ανθρώπους που έχουν ως σκοπό τους να έχουν μια καθαρή καρδιά ενώπιόν του. Θα έχετε προσέξει τις τελευταίες εβδομάδες. Τονίζω πάρα πολύ την καρδιά, τον εσωτερικό άνθρωπο, την προσωπική μας σχέση με τον Θεό. Το ποιοι είμαστε μέσα μας, το αν είμαστε ειλικρινείς μέσα μας. Μιλάμε λοιπόν εδώ για τη δήλωση ενός δόγματος. Να τι πιστεύω, λέει ο ψαλμοδός. Ο Θεός είναι καλός στο λαό του. Και αμέσως θα μπορούσαμε να σπεύσουμε να ρωτήσουμε τον ψαλμοδό κάτι απλό.
Και πώς το ξέρεις αυτό? Τι τεκμήρια, τι αποδείξεις υπάρχουν ότι ο Θεός είναι καλός? Πού φαίνεται αυτό? Πώς είσαι σίγουρος ότι ο Θεός είναι καλός με το λαό του? Και θα περιμέναμε ίσως να ακούσουμε τώρα κάποια ομολογία από μέρος του ψαλμοδού, να μας πει ο Θεός είναι καλός με το λαό του και το ξέρω, γιατί εγώ είμαι λαός του και μου έχει δείξει την καλοσύνη του ποικιλοτρόπως. Άρα αυτό που πιστεύω έχει επαληθευτεί και μέσα στην ιστορία. Δεν είναι απλά ένα δόγμα, είναι κάτι που το έχω δει με τα μάτια μου να γίνεται. Άρα η πίστη μου δεν είναι μια θεωρία, είναι κάτι που το έχω ζήσει. Και κάποιες τέτοιες ομολογίες πολλές φορές ακούγονται αρκετά συχνά στην Εκκλησία. Θα ακούσουμε κάποιον να ευχαριστεί τον Θεό για κάποιο απρόσμενο θαύμα και θα πει ο Θεός είναι καλός, είδες, προσευχήθηκα γι' αυτό και έγινε αυτό και δόξα τω Θεώ, είδες τι καλός που είναι ο Θεός. Πόσοι και πόσοι άνθρωποι έχουν αυτή την εικόνα της πίστης? Πόσες ομολογίες έχουμε ακούσει που λένε βασικά όταν δεν πίστευα στον Χριστό η ζωή μου ήταν χάλια, μετά χειροτέρεψε, έφτασε στο πάτο και μετά πίστεψα στον Χριστό και τώρα είδες έχω οικογένεια, όλα είναι καλά, είμαστε αγαπημένοι, ποτέ δεν μαλώνουμε. Εντάξει. Πολλές φορές έτσι παρουσιάζεται η αντίθεση ανάμεσα στη χριστιανική ζωή και σε οτιδήποτε άλλο. Αλλά ο ψαλμοδός, αδελφοί, θα κάνει εδώ μια κίνηση που δεν την περιμένουμε. Θα μπει σε πιο βαθιά νερά, εκεί που πρέπει να πάμε κι εμείς. Ο ψαλμοδός στα εδάφια 2-16, αντί να ομολογεί την πίστη του στην αγαθοσύνη του Θεού, εξομολογείται, μόλις είπε ότι είναι καλός ο Θεός, σε αυτούς που έχουν καθαρή καρδιά, αλλά εξομολογείται την αμφιβολία του για την καλοσύνη του Θεού. Θα πει κανείς είναι σωστό αυτό να αμφιβάλλουμε? Δεν ξέρω, αδελφοί. Πάντως, προσέξτε, όταν αμφιβάλλουμε είναι σωστό να το συζητάμε με τον Θεό. Δεν ξέρω αν είναι σωστό να αμφιβάλλουμε, αλλά αν αμφιβάλλουμε, γιατί το κρύβουμε? Γιατί προσποιούμαστε? Γιατί γινόμαστε ηθοποιοί και προσποιούμαστε ότι όλα είναι καλά, αφού αμφιβάλλουμε? Και ο Θεός γνωρίζει την καρδιά μας. Γιατί να παίζουμε λοιπόν ένα παιχνίδι, λες και κρυβόμαστε σαν τον Αδάμ και την Εύα μέσα στα δέντρα του κήπου από το Θεό? Όταν αμφιβάλλεις μπορείς, και να το πούμε και πιο βαθύ, είναι και πιο βαθύ, αδελφοί. Εδώ έχουμε έναν ψαλμό που εκφράζει αμφιβολία για την καλοσύνη του Θεού. Όταν λοιπόν εσύ αμφιβάλλεις για την καλοσύνη του Θεού, πρόσεξε τι έχεις στα χέρια σου. Έχεις τον Λόγο του Θεού, εμπνευσμένο από το Πνεύμα του Θεού, που σου δίνει τα λόγια για να εκφράσεις την αμφιβολία σου για την καλοσύνη του Θεού. Ο ίδιος ο Θεός δηλαδή ενέπνευσε λόγια που μπορείς εσύ να τα πάρεις και να τα εκφράσεις στον Θεό για να το εκφράσεις την αμφιβολία σου. Δηλαδή ο Θεός έχει προβλέψει αυτό που νιώθεις. Πάμε στο εδάφιο 2 λοιπόν. Εκφράζει ο ψαλμοδός την ταλάντευσή του. Εμού δε, εδώ είναι η αντίθεση. Καλός είναι ο Θεός. Εμού δε, οι πόδες μου σχεδόν εκλονίστησαν. Παρολίγων ολίσθησαν τα βήματά μου. Παραλίγο να πέσω. Γιατί, εδάφιο 3. Διότι εζήλευσα τους μωρούς. Βλέπουν την ευτυχία των ασεβών. Ζήλεψα τους μωρούς. Η βιβλική εταιρεία του λέει ζήλεψα τους αλαζόνες. Είναι λίγο καλύτερα. Είδα την ευτυχία των ασεβών. Τους είδα να περνάνε καλά. Τι εννοείς δηλαδή, ποια ευτυχία, κάνε το πιο συγκεκριμένο. Εδάφιο 4. Επειδή δεν είναι λύπη στον θάνατον αυτών, αλλά η δύναμη σε αυτόν είναι στερεά. Τους βλέπω να είναι μια χαρά. Δεν είναι εν κόπης όσοι οι άλλοι άνθρωποι, ουδέ μαστιγώνονται μετά των λοιπών ανθρώπων. Καλοπερνάνε αυτοί οι άνθρωποι. Προσέξτε, αυτό μπορεί να εκφράζει και την εποχή εκείνη, το γεγονός ότι πολλοί άνθρωποι ήταν κύριοι και άλλοι ήταν δούλοι. Έτσι. Κάποιοι είχαν τον πλούτο και την εξουσία, άλλοι δεν τον είχαν. Ή αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν τις λύπες που έχουμε εμείς οι υπόλοιποι θνητοί. Δεν έχουν τις ίδιες αρρώστιες. Δεν κουράζονται και δεν κοπιάζουν όπως οι άλλοι. Γενικά φαίνονται να περνάνε καλά. Τώρα βέβαια
Κοιτάξτε, μπορεί να ήταν πιο μεγάλες οι αντιθέσεις τότε ή μπορεί να είναι και η γλώσσα της υπερβολής του ψαλμοδού. Γενικά όμως μας παρουσιάζει αυτή την εικόνα, ότι πολλές φορές βλέπουμε τον άλλο ότι είναι καλά. Έτσι. Το πιο απλό, το σύγχρονο. Στο Facebook. Έτσι. Κάθεται κάποιος, νιώθει κάποια μοναξιά, ξέρω εγώ, βλέπει φωτογραφίες κάποιοι άλλοι σε ένα γεύμα. Και σου λέει, γιατί πρέπει να είναι αυτή καλά εγώ? Και γίνονται τέτοιου είδους συγκρίσεις, σκέψεις, πράγματα. Εδώ όμως βέβαια το έχουμε σε ένα πιο ευρύτερο πλαίσιο και αυτό είναι το εξής, ότι ουσιαστικά κάποιοι άνθρωποι που δεν νοιάζονται για το Θεό, δεν νοιάζονται για τα πράγματα του Θεού, δεν κάνουν θυσίες για το Θεό, τίποτα, φαίνονται να ζουν μια ωραία και ευχάριστη ζωή. Και κάποιος που κάνει θυσίες για το Θεό λέει, πού είναι η ανταμοιβή μου? Βέβαια θα πάω να κάνω και μια διευκρίνηση εδώ, αδελφοί. Γιατί ταυτιστήκαμε με τον καλό? Δηλαδή διαβάζουμε εδώ την περικοπή και θεωρούμε δεδομένο ότι ναι, εμείς είμαστε αυτοί οι αδικημένοι και τα λοιπά που τα κάνουμε όλα για το Θεό και οι άλλοι είναι κάποιοι άλλοι που δεν νοιάζονται. Έχετε σκεφτεί ποτέ ότι ίσως κάποιος άλλος βλέπει εμάς ως κάποιον που δεν νοιάζεται, ως κάποιον που καλοπερνάει? Δηλαδή προσέξτε πόσο εύκολα θεωρούμε δεδομένο πάντα όταν διαβάζουμε τη βίβλο ότι εγώ είμαι ο αθώος. Είμαι ο καλός που διαβάζει τη βίβλο. Αντί να σκεφτόμαστε ότι μήπως εγώ είμαι ένας από αυτούς τους θύτες. Μήπως εγώ είμαι ένας από αυτούς που περνάει μια λάθος εικόνα. Ο ψαλμοδός λοιπόν παρατηρεί ένα φαινόμενο της ζωής. Υπάρχουν πολλοί ασεβείς άνθρωποι, πολλοί πρακτικοί αθεϊστές, οι οποίοι έχουν μια ευχάριστη ζωή ευημερίας. Και το έχουμε παρατηρήσει όλοι μας. Πριν λίγο είπαμε ότι ο Θεός είναι αγαθός εις τους καθαρούς την καρδία. Εδώ όμως παρατηρούμε τους ακάθαρτους την καρδία. Και φαίνονται να ευημερούν, να περνούν καλά, λες και χύνεται πάνω τους η πλούσια ευλογία του Θεού. Αν κοιτάξει κανείς το Δευτερονόμιο θα δει να παριθμούνται διάφορες ευλογίες και διάφορες κατάρες. Οι ευλογίες είναι, στο Δευτερονόμιο λέει, οι ευλογίες είναι για τους καλούς που υπακούνε στον νόμο του Θεού. Οι κατάρες είναι για τους κακούς, για αυτούς που δεν υπακούνε στον νόμο του Θεού. Αλλά να που ο Θεός δείχνει να έχει μπερδευτεί. Τελικά να ρωτιέσαι, μα με ποιους είσαι, Θεέ μου? Με ποιους είσαι? Γι' αυτό και ταλαντεύεται ο ψαλμοδός. Γιατί βλέπει τους κακούς να ευλογούνται και βλέπει τους καλούς σαν τον εαυτό του να υποφέρουν, λες και βρίσκονται κάτω από μια κατάρα. Και μην γελιέστε αδελφοί, καθώς περιγράφει ο ψαλμοδός αυτά που έχουν οι ασεβείς, στην ουσία περιγράφει τι δεν έχει ο ίδιος. Εκείνοι λέει έχουν υγεία, ευημερία, χαρά, ξεκούραση, δεν μαστιγώνονται, δηλαδή δεν τιμωρούνται σκληρά όπως όλοι οι άλλοι άνθρωποι. Ο ψαλμοδός όμως προφανώς ζει κάτι το αντίθετο στον εαυτό του. Δεν πάει ίσως καλά η υγεία του, ίσως η δική σου υγεία να μην πηγαίνει καλά. Δεν πάνε καλά τα οικονομικά του, απειλείται από τη θλίψη, νιώθει εξαντλημένος, νιώθει πως ο Θεός είναι υπερβολικά αυστηρός μαζί του. Και αυτό που νιώθει δεν είναι απλά μια ενόχληση. Είναι μια ριζική ταλάντευση της πίστης. Γιατί αυτή η αδικία? Γιατί αυτή η αντεστραμμένη όρη? Ίσως αν αυτή η υπομονή του Θεού υποκινούσε κάποια μετάνοια στους ασεβείς, να ήταν εντάξει τα πράγματα. Να λέγαμε εντάξει, του κάνει υπομονή ο Θεός και τελικά αυτοί μετανοούν. Αλλά αυτοί μια χαρά είναι. Γίνονται μάλιστα, αν λέμε ότι κάνει υπομονή μαζί τους ο Θεός, λέει στην προς Ρωμαίους επιστολή ο Θεός, λέει ο Απόστολος Παύλος, η χριστότητα του Θεού εις μετάνοιαν σε άγιοι. Ο σκοπός ακόμα και της καλοσύνης του Θεού είναι να σε οδηγήσει σε μετάνοια. Αλλά αυτοί οι άνθρωποι, λέει ο ψαλμοδός, φαίνονται αντί να οδηγούνται στη μετάνοια, να γίνονται ακόμα πιο αλαζόνες. Δεν με τιμώρησε ο Θεός, οπότε συνεχίζω. Μια χαρά είμαστε. Ο ψαλμοδός τους περιγράφει, εδάφιο 6. Δια τούτο περικυκλώνει αυτούς η υπερηφανία ως περιδέρεων. Η αδικία σκεπάζει αυτούς ως ημάτιον. Επειδή δεν υποφέρουν λοιπόν, αυτοί οι άδικοι γίνονται όλο και πιο περήφανοι και πιο άδικοι.
Σας το έχω πει και τις τελευταίες Κυριακές και το ξαναλέω. Η υπερηφάνεια, αδελφοί, και η αυταρέσκεια δεν είναι πράγματα τα οποία τα συνειδητοποιούμε στον εαυτό μας. Έτσι, σας το έχω πει και αρκετές φορές, δεν σηκωνόμαστε το πρωί, κοιταζόμαστε τον καθρέφτη και λέμε είμαι περήφανος, είμαι αλαζόνας, είμαι αυτάρεσκος. Θυμάμαι πριν πολλά χρόνια, κάτι με είχε πειράξει και μιλούσα με κάποιον άλλον αδελφό για κάποιο θέμα και του έλεγα διάφορα και κάποια στιγμή μου λέει, ξέρεις πόσες φορές είπες τη λέξη εγώ σε αυτά που μου έλεγες τώρα? Προσέξτε, εγώ μίλαγα και έλεγα διάφορες σκέψεις και τα λοιπά, δεν συνειδητοποιούσα ότι μιλούσα καθαρά εγωιστικά με κέντρο του σύμπαντος εμένα τον ίδιο αυτοπροσώπος. Νόμιζα ότι αυτό που έλεγα είναι φυσιολογικό και έπρεπε να σταθεί ο άλλος απέναντί μου ως ένας καθρέφτης και να μου πει ακούς τον εγωισμό μες στα λόγια σου? Τον βλέπεις? Να σου το υποδείξω εγώ. Προσέξτε αδελφοί, δεν αντιλαμβανόμαστε τον εγωισμό μας εάν δεν καθίσουμε να κοιτάξουμε τον εαυτό μας πραγματικά στον καθρέφτη. Δεν γίνεται μόνο του αυτό, δεν γίνεται αυτομάτως. Είναι κάτι που ως χριστιανοί πρέπει να πούμε ότι αυτό θα κάνουμε. Θα κοιταχτώ στον καθρέφτη. Θεέ μου, δείξε μου εάν υπάρχει ανομία σε μένα, εάν υπάρχει εγωισμός και υπερηφάνεια. Τούτοι οι άνθρωποι, βλέπετε, ζουν τη ζωούλα τους. Γίνονται εκμεταλλευτές της Θείας καλοσύνης και υπομονής. Και ο Θεός, λες εσύ, αν υπάρχει, πώς ανέχεται ο Θεός να τον εκμεταλλεύονται έτσι με αυτόν τον τρόπο? Γιατί δεν τοποθετεί ο Θεός στον κόσμο ένα αυτόματο σοφρονιστικό σύστημα σαν το δικό μας? Στην πρώτη βλαστήμια ακούς κάτι μπουμπουνιτά μακριά. Στη δεύτερη βλαστήμια βλέπεις και έναν κεραυνό στον ουρανό. Στην τρίτη βλαστήμια σε χτυπάει αυτός ο κεραυνός. Απλά πράγματα. Και σιωπάς. Να κι άλλο ένα παράδοξο. Εδάφιο 7. Οι οφθαλμοί αυτών εξέχουσιν εκ του πάχους. Εξεπέρασαν τας επιθυμίας της καρδίας αυτών. Είναι αυτό που λέμε το μάτι δεν χορταίνει. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν πολύ περισσότερα από ό,τι έχουν ανάγκη. Έχουν φάει καλά. Και προσέξτε, όπως η υπερηφάνεια που λέγαμε πριν, έτσι και το φαγητό. Κάθεσαι στο τραπέζι και αφού έχει, τρως. Και αφού έχει κι άλλο, τρως κι άλλο. Και εφόσον έχει, συνεχίζεις να τρως. Αφού υπάρχει, να μην το φάμε. Έτσι ακριβώς γίνεται όμως και με τον πλούτο μας. Αφού τον έχουμε, να μην συνεχίσουμε να τον έχουμε. Δεδομένο. Δεν κάθεσαι να σκεφτείς, κάτσε, είναι σωστό να έχω εγώ τόσο πολύ και ο άλλος να έχει τόσο λίγο? Έτσι λειτουργούμε με τον πλούτο, τις απολαύσεις μας και με όλα. Αφού τις έχουμε, τις δικαιούμαστε. Δεν το σκεφτόμαστε πολύ. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν έχουν περισσότερα από ό,τι έχουν ανάγκη, έτσι. Έχουν φάει καλά και αναρωτιέσαι, τι δεν είναι σωστό σε αυτή την εικόνα που βλέπω? Ο άλλος πεινάει και τούτος τρώει πολύ περισσότερα από ό,τι έχει ανάγκη το σώμα του. Είναι αυτός ένας κόσμος δικαιοσύνης? Τι είδος κατανομή πλούτου είναι αυτή? Εδάφια 8 και 9. Εμπέζουσι και λαλούσιν εν πονηρία κατά δυναστείαν, λαλούσιν υπερηφάνος, θέτουσιν εις τον ουρανό το στόμα αυτών και η γλώσσα αυτών διατρέχει την γην. Αυτοί οι άνθρωποι αδικούν ανέμελα. Κοροϊδεύουν τους άλλους, κοροϊδεύουν τους δίκαιους. Άλλωστε σου λέει είστε κορόιδα. Είστε κορόιδα. Συνεχίζουν ανέμελοι τις πονηριές τους. Μιλούν με λόγια πονηρά, λόγια λαζονικά. Μάλιστα έχουν πιάσει και τον ουρανό, λέει, στο στόμα τους. Έχουν αμφισβητήσει ακόμα και το Θεό. Αφού δεν κάνει τίποτα ο Θεός. Η ηρωνία, αδελφοί, πάντα μας ενοχλεί. Αναρωτιέμαι πολλές φορές. Όταν εμείς, άμα κάποιος μας ειρωνευτεί, εξοργιζόμαστε, έτσι δεν είναι? Πόση ηρωνία έχει ακούσει ο Θεός για το δικό του το πρόσωπο? Δηλαδή θα έλεγες, μια, δυο, τρεις να με ειρωνευτείς, κάποια στιγμή θα αντιδράσω. Και ο Θεός ακούει μες στην ιστορία πόσο κόσμο να τον ειρωνεύεται. Αναρωτιέσαι, είναι εκεί ο Θεός?
πώς το αντέχει. Προχωράω στο εδάφιο 11. Και λέγουσι, πώς γνωρίζει ταύτα ο Θεός και υπάρχει γνώσης εν το υψίστο. Να τι λένε οι αμφισβητείες, σιγά μη γνωρίζει ο Θεός τι κάνω. Σιγά μη γνωρίζει ο Θεός τι σκέφτομαι. Σιγά μην ασχολείται ο Θεός με τις αδικίες που κάνω. Πρακτικός αθεισμός. Αυτό τώρα πρέπει να συγκλονίζει, αδερφοί, την καρδιά του ψαλμοδού, αλλά και τη δική μας. Εγώ ομολογώ πίστη στο Θεό και προσέχω τις πράξεις μου και έχω μια δύσκολη ζωή. Ο άλλος έχει μια εύκολη ζωή, δεν προσέχει καθόλου τις πράξεις του και αμφισβητεί μάλιστα αν ο Θεός τα γνωρίζει και ασχολείται με όλα αυτά. Ο Θεός μπορεί να υπάρχει, αλλά όχι αρκετά για να μας κρίνει. Και ο μόνος λόγος που μπορεί ο ασεβής να μιλάει έτσι είναι επειδή η αγαθοσύνη του Θεού το έχει επιτρέψει. Το συμπέρασμα είναι στο δάφιο 12. Ιδού ότι είναι ασεβής και ευτυχούσι διαπαντός αυξάνουσι τα πλούτη αυτών. Ασεβής και ευτυχής. Περήφανοι και πάμπλουτοι. Αυτή είναι η ασεβής. Όχι μόνο δεν κρίνονται, φαίνεται ότι επιβραβεύονται. Αυξάνουν τα πλούτη τους. Έχουν και κέρδος από την υπόθεση. Οι ευσεβείς, τι γίνονται οι ευσεβείς? Κάτι θα πάρουμε κι εμείς. Έχουμε καμιά ευλογία για μας, μένει τίποτα κάτι για μας να το απολαύσουμε? Συνεχίζει στο εδάφιο 13 το παράπονο του ψαλμοδός. Άρα, ματέως εκαθάρισα την καρδίαν μου και ένυψα εν αθωότητη τα σχήρας μου. Τι είχε πει στην αρχή ο ψαλμοδός? Θυμάστε, σας είπα κρατήστε αυτήν τη φράση. Δεν το είχα πει? Εκείνη η πρώτη φράση του ψαλμού. Δεν είχα πει κρατήστε την? Τι είχε πει? Αγαθός είναι ο Κύριος στους καθαρούς την καρδία. Και εδώ τι λέει? Άρα ματέως καθάρισα την καρδιά μου. Πού είναι η καλοσύνη του? Την καρδιά μου την καθάρισα, καλοσύνη δεν είδα. Εδώ η ομολογία δεν πάει καλά. Έτσι. Δεν θα του λέγαμε έλα στον άμμο να μας κάνει μια ομολογία, αδελφέ. Από τότε που πίστεψα στον Χριστό όλα πάνε στραβά. Και μάλιστα ζηλεύω όλους αυτούς τους άλλους που δεν πίστεψαν στον Χριστό και ζουν μια χαρά. Πώς θα γίνει? Αντίθετα είδα άλλα, λέει, εδάφιο 14. Διότι εμαστιγώθην, θυμάστε έλεγε για τους άλλους, δεν μαστιγώνονται. Εμαστιγώθην όλη την ημέρα και τιμωρήθην πάσα να βγήν. Να τι πήρα εγώ ως αντάλλαγμα για την καλοσύνη μου? Τιμωρία, θλίψη, στενοχώρια. Είναι και η παιδεία του Θεού που λέμε. Και κάποιες φορές λέμε κάποιον άλλον, κύριε να παιδεύσεις, σε παρακαλώ. Εντάξει, το έμαθα το μάθημα. Ποιο είναι το νόημα, πού είναι η δικαιοσύνη? Βλέπετε από αυτή τη σκέψη, αδελφοί, είναι άλλο ένα βήμα. Άλλο ένα βήμα είναι για να πάει κανείς στην αμαρτία. Να κάνει τον εξής συλλογισμό. Οι ευσεβείς υποφέρουν, οι ασεβείς ευημερούν, εγώ υποφέρω. Για να πάψω να υποφέρω, μάλλον η λύση είναι να γίνω κι εγώ ασεβής. Ματέως καθάρισα την καρδιά μου, ας την αφήσουμε να είναι έτσι όπως είναι. Είναι τόσο απλό. Γι' αυτό ακριβώς εννοούσε ο ψαλμοδός όταν είπε στο εδάφιο 2 παραλίγο να πέσω. Παραλίγο να πέσω. Μέχρι πότε μπορεί κανείς να αντέχει να βλέπει αυτή την αντίφαση? Μέχρι πότε μπορείς να αντέξεις να μην ανταμείβονται δίκαια οι πράξεις σου, οι καλές? Και τα παιδιά μας σκεφτείτε πώς τα εκπαιδεύουμε? Τα εκπαιδεύουμε τιμωρώντας κακές συμπεριφορές και επιβραβεύοντας καλές συμπεριφορές. Το ίδιο θα έλεγε κανείς θα πρέπει να γίνεται και με τους ενήλικες. Όμως, αδελφοί, εδώ μπαίνουμε σε ένα ερώτημα. Τι ακριβώς θέλει ο Θεός από μας? Τι είναι το ζήτημα εδώ πέρα? Ποιο είναι το μεγάλο ζητούμενο? Θέλει ο Θεός να πράττουμε το καλό για να πάρουμε κάποιο βραβείο ή κάποιο μπράβο? Θέλει αυτό να είναι το κίνητρό μας? Λέμε ναι, θα κάνω το καλό γιατί θα μου βγει σε καλό.
ή μήπως θέλει ο Θεός να μας ανεβάσει σε κάτι ανώτερο ακόμα? Μήπως θέλει ο Θεός να φτάσουμε στο σημείο να αντιληφθούμε ότι η αξία του καλού είναι πολύ μεγαλύτερη από εμάς τους ίδιους, ότι το καλό αξίζει να γίνεται ακόμα κι αν δεν βραβευτεί ποτέ, και ότι πρέπει να πράττεις το καλό όχι για να βραβευτείς, αλλά πρέπει να πράττεις το καλό γιατί είναι υπέρτατη αξία. Πράττεις το καλό γιατί είναι καλό. Απλά. Πρέπει να φτάσεις στο σημείο αυτό να είναι συνειδητή σου επιλογή και στο θάνατο να με οδηγήσει η απόφαση του καλού. Θα παραμείνω καλός. Είναι υπέρτατη αξία. Μεγαλύτερη και από τη ζωή μου. Στο εδάφιο 15 ο ψαλμόδος σκέφτεται: αν είπω, θέλω ομιλεί ούτως, ιδού εξυβρίζω εις την γενεάν των ιών σου. Μήπως να μιλήσω κι εγώ έτσι, λέει. Όμως σε αυτή την περίπτωση, λέει, θα ήμουν προδότης της γενιάς μου. Κρατιέμαι. Δεν σκοντά αυτό. Κρατιέμαι αν και ενοχλούμε. Και ύστερα προσπαθώ να το καταλάβω. Κοιτάξτε το εδάφιο 16. Εστοχάστην να εννοήσω τούτο. Κάθομαι και σκέφτομαι αυτό το πράγμα που σας αναλύω. Πλην με φάνει δύσκολο. Κάθομαι και προσπαθώ να αναλύσω την αδικία αυτή, δυσκολεύομαι. Αλλά βλέπετε ότι η αντίθεση αυτή, αδελφοί, η αντίφαση δεν μπορεί να κατανοηθεί με το μυαλό. Δεν μπορεί να εννοηθεί με το μυαλό. Άλλωστε δεν υπάρχει βαθύτερο θεολογικό και φιλοσοφικό πρόβλημα, αυτό που ονομάζεται το μεγάλο πρόβλημα της ύπαρξης του κακού στον κόσμο. Όλοι οι αθειστές φιλόσοφοι θέτουν αυτόν τον προβληματισμό. Εάν ο Θεός υπάρχει, σου λένε, γιατί ανέχεται το κακό? Και οι απαντήσεις δεν είναι απόλυτα ικανοποιητικές. Ακόμα μένει ένα ερωτηματικό σε όλους μας. Γιατί όσο να είναι απαντήσεις του μυαλού, ενώ το κακό είναι και εμπειρία της ζωής. Έτσι. Και ένας άνθρωπος που υποφέρει εξαιτίας της κακίας των ανθρώπων δεν βοηθιέται από μια θεωρία. Γι' αυτό και η μόνη λύση, αδελφοί, βρίσκεται στο εδάφιο 17. Έως σου. Προσέξτε, προσπαθούσα να το καταλάβω. Μου φάνηκε δύσκολο. Έως σου. Εισελθών εις το αγιαστήριον του Θεού, ενόησα τα τέλη αυτών. Εισελθών εις το αγιαστήριον του Θεού, ενόησα τα τέλη αυτών. Ο ψαλμοδός δεν μπορούσε να εννοήσει το πρόβλημα του κακού μέχρι να εισέλθει στο αγιαστήριο του Θεού. Ενόησα, λέει, τα τέλη αυτών, ή αλλιώς το εβραϊκό κείμενο το λέει το μετά αυτών. Ξέρετε πού το κατάλαβε ο ψαλμοδός? Την ώρα που είχε εισέλθει στον οίκο του Θεού για να λατρεύσει τον Θεό. Υπάρχει ένα σημαντικό όφελος στο να λατρεύουμε τον Θεό, αδελφοί. Δεν το σκεφτόμαστε πολλές φορές. Σίγουρα ο Θεός απολαμβάνει τη λατρεία μας, αλλά τελικά εκείνοι που ωφελούνται από τη λατρεία είμαστε εμείς οι ίδιοι. Γιατί καθώς αποδίδουμε στον Θεό την δόξα του ονόματός Του, τη δόξα που δικαιωματικά Του ανήκει, καθώς τον ονομάζουμε παντοδύναμο, παντογνώστη, πανταχού παρόντα, αιώνιο, άπειρο, δίκαιο, πάνσοφο, αγαθό, ελεήμονα και εκτήρμονα, καθώς διακηρύττουμε αυτές τις αλήθειες, εισερχόμαστε μέσα στην πραγματικότητα αυτών των αληθιών. Οι αλήθειες αυτές γίνονται η οπτική γωνία μέσα από την οποία βλέπουμε τα πάντα στη ζωή μας. Και όταν βλέπεις τη ζωή και τον κόσμο με τα αιώνια μάτια του Θεού, τα πράγματα είναι διαφορετικά. Γιατί ο Θεός βλέπει το τέλος από την αρχή. Και οι ασεβείς μόνο για λίγο ευημερούν. Είδα τα τέλη αυτών. Δηλαδή έπαψα να τους βλέπω όπως τους βλέπω αυτήν τη στιγμή, ως δυνατούς και φοβερούς, και τους είδα ως αδύναμους και νεκρούς. Έπαψα να βλέπω τον προσωρινό τους πλούτο και είδα τη μελλοντική τους μόνιμη φτώχεια. Έπαψα να βλέπω όλα τα καλά που έχουν και αντιλήφθηκα όλα τα άσχημα που κάποτε θα γευτούν. Και όταν τα είδα και τα σκέφτηκα όλα αυτά, τους είδα με διαφορετικά μάτια. Εδάφιο 18.
Συ βεβαίως, λέει ο ψαλμοδός, έθεσες αυτούς εις τόπους ολισθηρούς. Λέει, εγώ παραλίγο να πέσω, αλλά λέει ότι αυτούς τους έχεις βάλει σε τόπους ολισθηρούς. Έριψας αυτούς εις κρυμνών, πως δια μιας κατήντησαν εις ερήμωσιν, υφανίστησαν, απολέστησαν υπό ευνηδίου ολέθρου, ως όνειρον εξεγυρωμένου, Κύριε, όταν εγερθείς θέλεις αφανίσει την εικόνα αυτών. Προσέξτε, εδώ μιλάει για την επερχόμενη κρίση του Θεού. Προσέξτε, δεν το λέει αυτό χερέκακα. Δεν λέει, ωραία, επιτέλους θα πάρουν αυτό που πρέπει να πάρουν. Δεν είναι αυτός ο σκοπός. Προσέξτε, απαντάει στο ερώτημα, γιατί ο Θεός να επιτρέπει όλη αυτή την αδικία. Η απάντηση είναι, προσωρινά την επιτρέπει. Η κρίση έρχεται με βεβαιότητα. Μην τυχόν και γίνεις ένας από αυτούς. Η κρίση θα έρθει και σε σένα. Αυτό είναι το μήνυμα. Να λοιπόν πως φαίνονται οι άνθρωποι με τα μάτια της αιωνιότητας. Φαίνονται εδώ, λέει ο ψαλμοδός, ως ένα μηδενικό. Ήρθαν για λίγο, σε μια ώρα που συνέπιπτε με την ώρα της δικής μου ζωής, και ύστερα εξαφανίστηκαν. Τσακίστηκαν στον κρεμό της ζωής τους. Γίνανε σαν το μηδέν της ερήμου. Ξέρετε πώς ήταν η ύπαρξή τους, λέει? Σαν ένα όνειρο. Φευγαλαίο. Σαν να μην υπήρξε ποτέ. Υπάρχουν μερικοί που αναρωτιούνται, αλήθεια, ποια είναι η πραγματικότητα? Αυτή που φαίνεται να ζούμε κάθε μέρα στη ζωή μας, ή μήπως η πραγματικότητα είναι στα όνειρά μας? Και το πραγματικό όνειρο είναι αυτό που ζούμε καθημερινά. Ο ψαλμοδός λέει πως η μόνη πραγματική πραγματικότητα είναι αυτή που φαίνεται με τα μάτια του Θεού. Και όλη η αδικία και η ασέβεια μέσα στο φως της αιωνιότητας θα μας φανεί σαν ένα φευγαλαίο όνειρο. Ήρθε αυτό το όνειρο, τάραξε τη νύχτα μας και απήλθε. Και εμείς ξυπνήσαμε μέσα στην καλοσύνη του Θεού που μένει για πάντα. Εδάφιο 21. Ούτως εκαίετο η καρδία μου και τα νεφρά μου ευασανίζοντο, και εγώ ήμουν ανόητος και δεν εγνώριζον, κτήνος ήμουν ενώπιον σου. Εδώ ουσιαστικά ο ψαλμοδός λέει, συγγνώμη Κύριε, τώρα επειδή έχω δει τα πράγματα με τα δικά σου μάτια, βλέπω ότι τα λόγια της αμφιβολίας μου ήταν απαράδεκτα. Το να μιλάω με αμφισβήτηση μπροστά στις βουλές σου είναι σαν να μου δίνει εμένα συμβουλές ένα ζώο. Αν θα πει κανείς, ωραία, μερικώς το λύσαμε το θέμα. Τα τέλη αυτών, εντάξει. Είναι τραγικό το τέλος τους. Είναι μια παρηγοριά αυτό. Αλλά σήμερα, ποια είναι η παρηγοριά μου? Πώς θα το ζήσω αυτό το πράγμα? Πού είναι η καλοσύνη του Θεού? Πού βρίσκω θάρρος και παρηγοριά να συνεχίσω κάτω από τις συνθήκες αυτές? Τι έχουμε εμείς? Πώς εκφράζεται η καλοσύνη του Θεού σήμερα? Καθώς κλείνουμε, αδελφοί, θέλω να δούμε μερικές αλήθειες. Εδάφιο, κάθε εδάφιο μας λέει στο τέλος του ψαλμού μια αλήθεια για το σήμερα μας. Εδάφιο 23. Να κάτι που προέρχεται από την καλοσύνη του Θεού και το ζούμε σήμερα. Δεν είμαι ποτέ μόνος. Το πρώτο. Δεν είμαι ποτέ μόνος. Ο Θεός είναι πάντα μαζί μου. Κοιτάξτε εδάφιο 23. Εγώ όμως είμαι πάντοτε μετά σου. Συ με πίασας από της δεξιάς μου χειρός. Το μεγάλο υπαρξιακό πρόβλημα λύνεται εδώ, αδελφοί. Ναι, θλίβομαι και δυσκολεύομαι στο παρόν. Αλλά έχω κάτι που κανείς δεν μπορεί να μου το πάρει ποτέ. Έχω τον Θεό μαζί μου, κοντά μου, δίπλα μου, μέσα στη θλίψη, μέσα στη δυσκολία, μέσα στα δάκρυα. Να λοιπόν μια βαθύτερη εμπειρία της καλοσύνης του Θεού. Αγαθός είναι ο Κύριος στους καθαρούς την καρδία. Αντί ο Θεός, προσέξτε, τι θέλω εγώ από το Θεό? Θεέ μου, έχω δυσκολίες, άλλαξε τα όλα και φέρε όλα τα πράγματα να είναι εύκολα. Και ο Θεός λέει, όχι, σου προτείνω κάτι άλλο. Θα τις βιώσεις αυτές τις δυσκολίες. Θα σου κρατάω το χέρι. Θα είμαι δίπλα σου μέσα σε όλα αυτά. Θέλουμε ένα Θεό που λύνει όλα τα προβλήματα. Αλλά αυτός έρχεται και ζει τις συνθήκες και τα προβλήματά μας μαζί μας. Και ο Χριστός, αδελφοί, είναι η ύψιστη έκφραση αυτής της αλήθειας.
Το όνομά του είναι Εμμανουήλ, ο Θεός με θυμών. Και εκείνος ήταν μαζί μας με το να ζήσει όλους μας τους πόνους. Μπορείς να πιστέψεις σήμερα πως όποια και αν είναι τα προβλήματά σου, ότι ο Χριστός σου κρατάει το χέρι μέσα σε αυτά τα προβλήματα. Όσο μόνος και αν νιώθεις, ο Χριστός είναι εκεί. Σκεφτείτε ότι και ο Χριστός ένιωσε την εγκατάλειψη από τον Πατέρα. Θυμάστε, Θεέ μου, γιατί με εγκατέλειψες? Αλλά τι διαβάζουμε αλλού? Την ώρα που ο Χριστός το έλεγε αυτό, ο Θεός ήτο εν αυτό διαλάσσον τον κόσμο προς εαυτόν. Ακόμα και στην ώρα που νιώθεις εγκαταλειμμένος από το Θεό, σου κρατάει το χέρι. Δεν είσαι ποτέ μόνος. Δώρο της καλοσύνης του Θεού. Το δεύτερο. Ο Θεός με οδηγεί μέχρι να με δεχτεί. Σήμερα. Ο Θεός με οδηγεί μέχρι να με δεχτεί. Εδάφιο 24. Δια τη συμβουλή σου θέλεις με οδηγήσει και μετά ταύτα θέλεις με παραλάβει εν δόξη. Μέσα σε όλα μας τα προβλήματα, αδελφοί, ο Θεός μας οδηγεί. Οι άλλοι μπορεί να χαίρονται και να γιορτάζουν, αλλά βαθιά στην καρδιά τους γνωρίζουν ότι είναι μόνοι και ότι δεν ξέρουν πού πάνε. Μπορεί να έχουμε εμείς δάκρυα και να πονάμε, αλλά ξέρουμε προς τι βαδίζουμε και ξέρουμε πού οδηγεί ο δρόμος. Και δεν φοβόμαστε ακόμα και τον χειρότερο μας εχθρό, τον θάνατο. Μετά ταύτα θέλεις με προσλάβει εν δόξη. Αντιλαμβάνεστε τι λέει εδώ ο ψαλμοδός? Αυτό που φοβούνται όλοι οι άνθρωποι, τον θάνατο. Θα με προσλάβεις εν δόξη. Ο θάνατος μετατρέπεται σε μεγαλείο νίκης του Θεού. Να το μετά ταύτα το δικό μας. Να τα τέλη τα δικά μας. Ο Θεός μαζί μας μέχρι και μέσα στο θάνατο, για να μετατρέψει τον θάνατό μας σε δόξα. Εκεί θα γίνει η αποκάλυψη των ιών του Θεού και των θυγατέρων. Η δική μου ζωή λοιπόν έχει ένα νόημα που ο θάνατος δεν μπορεί να το σβήσει, ενώ το νόημα της ζωής των ασεβών σβήστηκε ήδη. Πάλι, αδελφοί, τελικά μήπως ο Θεός είναι αγαθός στους καθαρούς την καρδία? Ο Θεός λοιπόν, είπαμε ότι είναι μαζί μας, μας οδηγεί μέχρι να μας δεχτεί. Το τρίτο, ο Θεός είναι ο μόνος που υπάρχει. Δεν έχω άλλο Θεό. Δεν έχω άλλο από τον Θεό. Εδάφιο 25. Τι να άλλον έχω εν το ουρανό και επί της γης δεν θέλω άλλον παρά σε. Εδώ που τα λέμε, αδελφοί, σκεφτείτε το λίγο. Άλλη επιλογή έχουμε? Ο Θεός είναι ο μόνος Θεός. Δεν έχουμε εναλλακτικούς θεούς. Δεν μου κάνεις εσύ, πάρω έναν άλλον. Αυτός είναι ο Θεός. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Είναι ο μόνος υπαρκτός Θεός. Δεν υπάρχει άλλος κανείς και θα πρέπει να τον δεχτώ έτσι όπως είναι, γιατί δεν πρόκειται να αλλάξει αυτός για να αρέσει σε μένα. Θα πρέπει εγώ να αλλάξω. Συνεπώς, αν έχω τον Θεό, έχω τα πάντα και ας μην έχω τίποτα. Μιλάμε εδώ για την αλήθεια. Εφόσον δεν υπάρχει άλλος Θεός στους ουρανούς που να βασιλεύει, δεν έχω άλλος Θεό στη γη. Παραπονιέσαι? Πες μου, εάν δεν είχες το Θεό, τι θα είχες τώρα? Η αδικία στον κόσμο θα συνεχιζόταν. Άδικοι πάντα υπήρχαν και πάντα θα υπάρχουν στον κόσμο αυτό όπως είναι. Αλλά τουλάχιστον έχεις τον Θεό μαζί σου. Τίποτα δεν θα άλλαζε, αδελφοί. Αλλά επειδή έχεις τον Θεό, έχεις ελπίδα. Και προσέξτε τι συμβαίνει με αυτό. Ανακαλύπτεις μέσα σε αυτά τα δύσκολα που ζεις ότι τελικά ο Θεός είναι επαρκής. Ο Θεός είναι επαρκής. Και χωρίς να έχεις όλα τα άλλα, σου φτάνει να έχεις το Θεό. Ο Θεός είναι η μερίδα σου. Και αυτό σου αρκεί. Και να σας πω κάτι. Όταν μπορείς να πεις, Θεέ μου, ας μην έχω τίποτα άλλο, εσένα να έχω, ο Θεός δοξάζεται υπέρτατα.
Θυμάστε, λέγαμε, θέλει ο Θεός απλά κάποιους ανθρώπους που τρέχουν για να είμαι καλός για να πάρω ένα βραβείο. Όχι. Κάτι ανώτερο ζητάει ο Θεός από μας. Το τέταρτο. Η δίκαια κρίση του Θεού είναι η δύναμή μου. Από αυτό αντλώ δύναμη. Να κι άλλο αγαθό. Που το ζω σήμερα. Εδάφιο 27. Η τόνισεν η σάρξ μου και η καρδία μου. Αλλά ο Θεός είναι η δύναμη της καρδιάς μου και η μερίς μου εις τον αιώνα. Διότι ειδού όσοι απομακρύνονται από σου θέλουν να απολεστεί, σοι εξολόθρευσας πάντα τους εκκλίνοντας από σου. Και έχω μέσα μου τη βεβαιότητα πως κάθε αδικία που έχω δει, κάθε αδικία που έχει δει η ανθρωπότητα μέχρι και σήμερα θα διορθωθεί. Όποιος περιφρονεί τον Θεό θα τον βρει μπροστά του. Και σε αυτό η καρδιά μου, αδελφοί, αντλεί δύναμη. Ναι, πονάω, αλλά ο Θεός στα βάθη της καρδιάς μου, εκεί όπου κανείς δεν με ξέρει, εκεί ο Θεός γίνεται η δύναμη μου. Επιτρέποντας τον κόσμο να είναι έτσι, ο Θεός μπορεί να διεισδύσει στα βάθη της ύπαρξής μου. Και ενώ όλα γύρω είναι δύσκολα, μέσα στην καρδιά μου βασιλιάς ο Θεός και ζω μέσα στο μεγαλείο της καλοσύνης Του. Μέσα στην καρδιά μου έχω το Θεό μου και έχω μάθει να τον εκτιμώ. Και το τελευταίο, αδελφοί. Το τελευταίο, το πέμπτο. Ακούστε το αυτό. Το καλό για μένα είναι να είμαι κοντά στο Θεό. Κοιτάξτε το δάφιο 28. Αλλά δι' εμέ το να προσκολώμαι εις τον Θεόν είναι το αγαθόν μου. Έθεσα την ελπίδα μου επί Κύριον των Θεών για να κηρύττω πάντα τα έργα σου. Πώς ξεκίνησε ο ψαλμός? Αγαθός είναι ο Θεός, έτσι, σε αυτούς που έχουν καθαρή καρδιά. Πέρασε ο ψαλμός από μια μεγάλη αμφιβολία. Είναι σίγουρα έτσι? Με όλες τις αδικίες που γίνονται είναι πραγματικά καλός ο Θεός? Και φτάνουμε στο τέλος και βγαίνει το συμπέρασμα. Για μένα το αγαθό είναι να είμαι με το Θεό μου. Θυμάστε που λέει στην προς Ρωμαίους επιστολή, τα πάντα συνεργούν στο αγαθό εις τους αγαπώντας Αυτόν. Και αμέσως λέμε, συνεργεί στο αγαθό, δηλαδή τελικά θα πλουτίσω. Όχι, δεν λέει αυτό. Γιατί αν θυμάστε, το αγαθό εκεί είναι ποιο? Κοιτάξτε τα συμφραζόμενα. Το αγαθό είναι να γίνουμε σύμμορφοι της εικόνας του Ιησού Χριστού. Να μοιάσουμε στο Χριστό, να το αγαθό. Και εδώ έρχεται ο ψαλμοδός να πει ακριβώς το ίδιο. Το αγαθό για μένα είναι να είμαι με το Θεό. Είπαμε στην αρχή ότι ο Θεός είναι αγαθός προς το λαό Του. Είδαμε ότι ο Θεός δεν δίνει απτές αποδείξεις της καλοσύνης Του. Αλλά ο ψαλμοδός απαντάει, για μένα το καλό είναι απλά να είμαι κοντά Του. Αυτό ο Θεός μου το χαρίζει απλόχερα. Άρα απολαμβάνω την καλοσύνη του Θεού. Να το μεγάλο μάθημα λοιπόν, αδελφοί. Ναι, ο Θεός είναι καλός. Όταν έχω μάθει ότι το καλό για μένα είναι να είμαι με το Θεό. Το ξαναλέω. Ναι, ο Θεός τον αντιλαμβάνομαι και καταλαβαίνω ότι είναι καλός. Όταν εγώ έχω μάθει ότι το καλό για μένα είναι να είμαι με τον Θεό. Παραδόξως, ύστερα από όλα αυτά που βλέπω, τι λέει να κάνω? Έθεσα την ελπίδα μου επί Κύριον των Θεών, δι' να κηρύττω πάντα τα έργα Αυτού. Τελικά βγαίνει αγαθή ομολογία. Έχω μια τέτοια σχέση με τον Θεό, που αν μου τα έπαιρνες όλα τα άλλα, θα έλεγα μου αρκεί ο Θεός. Και τώρα μπορώ να κηρύξω στους ανθρώπους γύρω μου για το μεγαλείο της καλοσύνης του Θεού. Αμήν. Ο Θεός να ευλογεί το λόγο του, αδελφοί. Ας ψάλουμε σε αυτό.